Guys, θέλω να ξέρετε, θα φτιάξω PNG, δηλαδή θα είναι φωτιά. Όπου άμα ξέρετε τη Jelly Bean, ξέρετε πως χρησιμοποιεί κάτι σαν καρτούν για να μιλάει. Δεν είναι τι κάνουν και τη φάτσα. Αυτό θα κάνω και εγώ και θα είναι μια φωτιά. Αλλά μάλλον θα γίνει σε αρχές του 26, θα δούμε. Τέλος πάντων, σε λίγο γίνεται event στο 99 Nights in the Forest. Περιμένετε λίγο να δω καλύτερα πότε. 1 ώρα, εδώ πέρα λέει 9 λεπτά, τέλος πάντων. Στείλτε μου τα ονόματά σας στο Roblox, ώστε στα events στο 99 Nights, στείλτε και αυτά να παίζουμε μαζί και να κάνω giveaway. Αυτά, αντίο! Guys, τέλος πάντων, ναι, PNG θα φτιάξω, στείλτε μου το όνομά σας στο Roblox να σας κάνω free να κάνουμε giveaway και αυτά, αντίο.